Μόλις αρχίζω να διαβάζω την ευχή, η Αγία Τράπεζα κυκλώνεται από θείο πυρ. Σε μία από τις εκκλησίες του χωριού λειτουργούσε κάποιος παπάς που τον έλεγαν Ιωάννη. Ήταν οικογενειάρχης. Τις καθημερινές πήγαινε στα χωράφια, τις Κυριακές και γιορτές λειτουργούσε στην εκκλησία. Ήταν πολύ απλός, ταπεινός, ατιμέλητος. Αν τον έβλεπε στον δρόμο, δεν του έδινες και πολύ σημασία. Γι' αυτόν λοιπόν τον πατέρα Ιωάννη, ο γέροντας Ιερώνυμος της Αίγινας μας διηγόταν πράγματα θαυμαστά, που μόνο στους παλιούς ασκητές με τη φλογερή πίστη μπορούσε να συναντήσει κανείς. Το χαρακτηριστικότερο γεγονός που σημάδεψε την παρουσία του στο Κέλβερι ήταν το εξής. Όταν λειτουργούσε, πάντα σχεδόν δάκρυζε, αναστέναζε και πολλές φορές δεν μπορούσε να συγκρατήσει τους λυγμούς. Τόση πίστη είχε και τόσο έντονα ζούσε το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Όταν όμως έφτανε στην ώρα του καθαγιασμού των τιμίων δώρων, η συγκίνησή του κορυφωνόταν. Οι ψαλτάδες τελείωναν το υμνούμεν, που το έψελναν όσο πιο μακρόσυρτα μπορούσαν, και μέσα από το ιερό ακουγόταν ακόμη προσευχές και αναστεναγμοί του ιερέα. Ξανάρχιζαν το υμνούμεν, το έλεγαν ξανά. Συχνά έπρεπε να τον επαναλάβουν 5 και 6 φορές μέχρι να τελειώσει ο πατέρας Ιωάννης, για να εκφωνήσει το εξαιρέτος της Παναγίας Αχράντου. Όταν η καθυστέρηση αυτή για την εκφώνηση του εξαιρέτος επαναλήφθηκε μερικές Κυριακές, οι ψαλτάδες άρχισαν να έρχονται σε αμηχανία. Δεν μπορούσαν να πούν και τίποτα άλλο, γιατί το εδέσιμο της στιγμής δεν το επέτρεπε. Δεν τολμούσαν όμως και να κάνουν παρατήρηση στον ιερέα, γιατί το σέβονταν πολύ. Μία μέρα λοιπόν λένε στους επιτρόπους το πρόβλημά τους. Ο ιερέας αργεί πολύ να τελειώσει την ευχή, κατά την ώρα του καθαγιασμού των τιμίων δώρων, και εμείς ερχόμαστε σε αμηχανία. Ψάλουμε και ξαναψάλουμε το σεϊμνούμεν, αλλά έτσι νομίζουμε πως γίνεται χασμοδία. Δεν του λέτε κι εσείς να συντομεύσει όσο γίνεται? Οι επίτροποι διαβίβασαν την παράκληση των ψαλτών στον ιερέα. Εκείνος τους απάντησε: «Πώς μπορώ να τελειώσω νωρίτερα? Αυτό δεν εξαρτάται από μένα. Μόλις αρχίσω να διαβάζω την ευχή, η Αγία Τράπεζα κυκλώνεται από θείο πυρ, που φτάνει τα 2-3 μέτρα ύψος, και εγώ δεν μπορώ να πλησιάσω. Πέφτω κατά γης και προσεύχομαι, έως ότου ευδοκίσει ο Θεός να αποσυρθεί το θείο αυτό πυρ, ή πολλές φορές να χωριστεί στα δύο. Και τότε εισέρχομαι και συνεχίζω την ευχή, και ποίησον των άρτων τούτων». Οι ψαλτάδες, όταν τα άκουσαν αυτά, θαύμασαν την αγιότητα του ιερέα τους και δεν τόλμησαν να τον ξανενοχλήσουν. Από το βιβλίο Γέροντας Ιερώνυμος, ο ησυχαστής της Αίγινας, Αθήνα 1991, σελίδα 28.